λεκτική του ελληνικού ποδοσφαίρου. Θωμάς Μάτσιος, αντιπρόεδρος ΠΑΕ Εδεσσαϊκός. Κύριε Μάτσιο, ισχυρίζεται η Καλαμαριά ότι είχε την καλή διάθεση με το πρόβλημα που προέκυψε και με την παρουσία ενός επόπτη να γίνει. Όμως ο Εδεσσαϊκός ήθελε να τηρηθεί ο κανόνας με την παρουσία των δύο και την κλήρωση. Έτσι λοιπόν δεν έγινε το μάτι. Ναι. Εμείς γιατί κοίταξε στην αρχή ούτε και κοιτάξτε αυτοί δεν ήθελαν να ακούς για να γίνει αυτό το παιχνίδι. Αλλά ύστερα μόλις όπως είπαμε ότι αυτό εμείς δεν θέλαμε, αυτοί είπανε όχι, λέει θέλουμε να γίνει. Και εμείς μετά είπαμε όχι, λέμε δεν θα γίνει, θα γίνει αυτό πάλι νέος διαιτητής για να οριστεί για να αυτό ξαναγίνει πάλι το παιχνίδι. Δεν έπρεπε να υποχωρήσετε και οι δύο δεδομένου ότι δεν σας επιτρέπουν και οι αγωνιστικές, υπάρχει και το κύπελο, όλα αυτά? Όχι, δεν πειράζει, μας δεν μας πειράζει. Ας γίνει όποτε θα κάνει εξορίσει πάλι αυτή η ΕΠΑΕ. Έτσι λοιπόν ότι ο Εδεσσαϊκός στην αρχή ήθελε, αλλά από την πρώτη άρση της Καλαμαριάς. Ναι, μπράβο. Ύστερα ακούς μόλις είπανε κοιτάξτε αυτοί ότι όχι, δεν θέλαμε για να γίνει το παιχνίδι. Και εμείς ύστερα είπαμε εντάξει, δεν θέλουμε κι εμείς. Και αυτοί ύστερα μετά εμείς αφού είπαμε αυτό θέλουμε, είπαμε δεν θέλουμε και εμείς το αλλάξαμε. Και λέμε εντάξει, λέμε ούτε και εμείς θέλουμε. Και μετά είπαν αυτοί πάλι ότι ξέρετε, εμείς θέλουμε να γίνει. Εμείς όμως μετά δεν δεχτήκαμε μετά από όλα αυτά και είπαμε να γίνει μετά το παιχνίδι, όποτε το κάνει ο εξορίσει η ΕΠΑΕ. Αυτό ακριβώς, τίποτα άλλο. Ναι, αλλά ότι δεν θέλουμε να γίνει. Εμείς θα θέλουμε και αυτοί μετά ναι, μπράβο. Ύστερα ακούς μόλις είπανε κοιτάξτε αυτοί ότι όχι, δεν θέλαμε για να γίνει το παιχνίδι. Και εμείς ύστερα είπαμε εντάξει, δεν θέλουμε κι εμείς. Και αυτοί ύστερα μετά εμείς αφού είπαμε αυτό θέλουμε, δεν θέλουμε και εμείς το αλλάξαμε. Και λέμε εντάξει, ούτε και εμείς θέλουμε. Και μετά είπαν αυτοί πάλι ότι ξέρετε, εμείς θέλουμε να γίνει. Εμείς όμως μετά δεν δεχτήκαμε μετά από όλα αυτά και είπαμε να γίνει μετά το παιχνίδι, όποτε το κάνει ο εξορίσει η ΕΠΑΕ. Αυτό ακριβώς, τίποτα άλλο. Τα είπε όλα.